Χαιρετίζω τα φιλαράκια μου. Λοιπόν, σήμερα θα σας πω δύο διαφορετικά θέματα, τα οποία δεν ξέρω για ποιο λόγο. Το πρώτο ειδικά το είχα ένστικτο. Δεν ξέρω πως μου είχε γίνει, μου είχε καρφωθεί αυτές τις μέρες κάτι για τη Μυρτώ. Ρε παιδί μου, τη θεωρώ αδικημένη. Είναι η μόνη που είναι εν ζωή και ταλαιπωριέται τα μέγιστα, και αυτή και η οικογένειά της. Δεν ξέρω ποιο είναι το χειρότερο κακό, να σε χάσει η μάνα σου ή να σε κρατάει σε αυτή την κατάσταση που είναι η Μυρτώ και να ταλαιπωρείσαι και εσύ και όλη η οικογένεια. Αλήθεια δεν ξέρω πως νιώθουν αυτοί οι γονείς, ούτε οι γονείς που έχουν χάσει παιδί, ούτε οι γονείς που έχουν αυτό το παιδί σαν τη Μυρτώ. Και τέλος πάντων, όχι, αν έχετε δει τις ειδήσεις, γιατί το είδα σε ένα βιντεάκι με τον Ευαγγελάτο που είχε βγει η μαμά της Μυρτούς και έλεγε διάφορα η κοπέλα. Αν δεν το έχετε δει, ψάξτε να το βρείτε. Θα ήθελα να πω κάτι σε αυτόν τον ύπαρχο εκεί στο καράβι που της έβαλε τις φωνές, που χτύπαγε το χέρι του πάνω στο αυτοκίνητο της γυναίκας, που ενώ την τράβαγε αυτό με το κινητό του, μετά όταν τον τράβηξε και αυτή προσπάθησε να τον τραβήξει, της είπε θα σου κάνω μήνυση, με τραβάς με το κινητό, αλλά αυτός τράβαγε. Ήθελα να του πω ότι ξέρεις κάτι, φίλε, όσοι το ξέρετε τον ύπαρχο του Blue Star Ferries, αυτό που γύρισε, δεν θυμάμαι από ποιο νησί, αλλά καταλαβαίνετε, ήθελα να σου πω, αδερφέ, ότι γαμιέσαι οικογενειακός. Είσαι ένας μπάσταρδος, μία αρσενική πουτάνα, είσαι ένα άχρηστο είδος αρσενικού που έτυχε να γεννηθείς αρσενικό, γιατί ούτε τα αρχίδια ούτε τα παντελόνια σε κάνουν άντρα. Πρώτον, βρε μαλάκα, ήταν μία γυναίκα, χωρίς να ξέρεις αν είναι η Μυρτώ. Δεύτερον, ήταν μία γυναίκα με ένα αμαία παιδί, χωρίς να ξέρεις ότι είναι η Μυρτώ. Και πήγες να βγάλεις τη μαγκιά σου και τον ανδρισμό σου, μωρή αρσενική πουτάνα, σε αυτή τη γυναίκα, παρόλο που δεν ήξερες ότι είναι η Μυρτώ, γιατί άμα το ήξερες θα έπρεπε να γονατίσεις και να σταματήσεις όλα τα αυτοκίνητα να περάσει πρώτα αυτή η γυναίκα. Παλιομαλάκα, άχρηστε άντρα, γαμιόλα που νομίζετε ότι είσαστε άντρες. Εκεί βγάζετε και το τσαμπουκά σας και τη μαγκιά σας. Μουνόσκυλα. Τελείωσε. Πάμε στο Βιτάλη τώρα. Ο Βιτάλης ήταν στημένο το έργο από την αρχή. Και θα σας εξηγήσω τώρα γιατί. Μη μου πείτε ότι τον υποστήριζα και τέτοια και βγείτε αμέσως να με φάτε. Όλος ο κόσμος αυτός που τον υποστήριξε, πάνω στην αγωνία του να αλλάξει την κατάσταση, βρήκε ότι αυτός ο τρόπος θα μπορούσε να είναι και σωστός. Θα μπορούσε. Έτσι λοιπόν και εγώ. Έχω βγει σε δύο, δεν το παίζω μετά Χριστόν προφήτης για να μην ακούσω και αυτά. Προσέξτε πολύ καλά τι λέω. Είχα βγει στην αρχή σε δύο live του και είχα μιλήσει. Όταν κατάλαβα τι παίζει όμως, κάποιοι που με παρακολουθείτε, κάποιοι που είμαστε στενοί, γιατί είσαστε πολλοί που με παρακολουθείτε, αλλά με καμιά εκατοστή άτομα μιλάμε σχεδόν καθημερινά, θα είδατε ότι δεν ξαναμπήκα σε live του και θα είδατε ότι δεν ξαναμίλησα για τον Βιτάλη. Απλά είπα ότι θα ήθελα να τα καταφέρουνε, γιατί θέλω να αλλάξει αυτή η κυβέρνηση. Ο Βιτάλης λοιπόν ήταν στημένος και θα σας εξηγήσω τους λόγους πώς το κατάλαβα. Καταρχήν, καθημερινά είχε περίπου στα 650 πάνω κάτω, τώρα μιλάμε, άτομα σε κάθε live. Δηλαδή αυτό τι σημαίνει? Ότι ο κόσμος που έμπαινε ήταν συγκεκριμένος. Ένας άντρας, ένας στρατηγός, ένας μεγάλος που έχει πέρασει, που έχει τραβηχτική που λέμε, και που μπορούσε να επηρεάσει κοινό και κόσμο, θα έπρεπε σταδιακά από τους 2 μήνες που ξεκίνησε να έχει ανωδική πορεία. Αυτό ήταν το ένα. Θα μου πεις, ναι ρε φίλε, είχαν πάει και 1000. Ναι, είχαν πάει και 1000 και την τελευταία μέρα, προχτές το βράδυ, πριν την Επανάσταση, που γελάνε και οι πέτρες, είχε 2.000 άτομα. Αλλά για μια επανάσταση που θες να έρθουν, ξέρω εγώ, 1 εκατομμύριο, έπρεπε να έχει μέσα 100.000 άτομα. Αυτός ήταν ο ένας λόγος που κατάλαβα ότι δεν έχει δυναμική.
κοίταγα το κοινό που έμπαινε μέσα και ήταν οι ίδιοι. Δεν έμπαινε κανένας καινούριος που να δημιουργήσει έρισμα να φέρει κι άλλους. Ήμασταν εμείς και εμείς που πιστεύαμε και φέραμε να αλλάξει η κατάσταση. Εντάξει. Ήτανε λοιπόν ηλίου φαϊνότερο ότι θα πάει το πρωί εκεί. Συγγνώμη, ξέχασα και το δεύτερο λόγο. Τον ρωτάγανε κάποιοι άνθρωποι, εγώ δεν μίλαγα, τον ρωτάγανε κάποιοι άνθρωποι κάποια συγκεκριμένα πράγματα και δεν μπορούσε να απαντήσει, ή αν το αναπάνταγε ήταν λάθος. Δηλαδή δεν έστεκε για κάποιον να πούνε οργανωμένος που ξέρει τι πάει να κάνει κλπ. Και τον υποστηρίζουν οι δυνάμεις, τα κομμάτια και ξέρω εγώ, έπρεπε να είναι ακέραιος. Λοιπόν, δεν ήτανε και κατάλαβα ότι εδώ έχει παγίδα. Γι' αυτό αποσύρθηκα το τελευταίο διάστημα και λίγο πριν μερικές μέρες που έκανα και ένα live με ψιλοκράξανε κάποιοι, του στείλω ότι έκανα πίσω και δεν είμαι πατριώτης. Όχι, μαλάκας δεν είμαι, πατριώτης είμαι. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Θα μου πει κάποιος, ναι ρε φίλε, εμείς πήγαμε και το Βιτάλη τον συλλάβανε. Μα ήταν ηλίου φανινότερο θα τον συλλάβουν. Είναι ο εμπνευστής της παγίδας. Ναι, θα τον συλλάβουν βέβαια. Το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι, αφού έφευγε ο Βιτάλης, θα άφηνε πίσω του κόσμο, είπε ότι και εμένα να με συλλάβουν, η κατάσταση λέει θα λειτουργήσει κανονικά, έτσι δεν έλεγε? Πού ήταν τα κομμάτια? Πού ήταν οι αστυνομικοί που τον περιστοιχίζανε, οι οικάδες με τις μάσκες, με η περιφρούρηση? Ήτανε για να παραμυθιάσουν τον κόσμο, να τον εκτονώσουν, να μας δείξει η κυβέρνηση τα δόντια της κλπ. Καταλαβαίνετε, δεν είσαστε χαζοί. Τα περισσότερα για αυτό το λόγο γίνανε. Αλλά εδώ έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο αλλά. Δεν ήξερε ο κόσμος ότι θα εξελιχθεί έτσι. Και ήταν πάρα πολύ λίγοι αυτοί που πήγανε για να στηρίξουν την προσπάθεια αυτή, ακόμα και αν ήταν ο Βιτάλης εκεί, που σημαίνει ότι δεν θέλετε να σωθείτε. Μάγκες μου, όπως λέει και ένας φίλος, η σειρά μας έφτασε. Δεν υπάρχει επιστροφή, το ξέρετε έτσι. Ό,τι μέτρο ανακοινώνεται θα έρχεται σαν πέος στον προκτό μας και θα το δεχόμαστε ασάλιωτο και αμίλητα. Εντάξει, την αγάπη μου, Παντελής, ο αδερφός της λογικής.